Στο θέμα του Ελευθερίου Βενιζέλου είναι δύσκολο και να θες να γεια σας αγαπητέ Ευάνθη. Πάντως χάρη την προηγούμενη Κυριακή, ένας εκλεκτός που εγώ τον θεωρώ αξιοσέβαστο ιστορικό συνάδελφό σου, λέει κατά λέξη την εξής ρετσέτα. Ο Δεκέμβρης του 1944 ανάγεται εις το ιδιώνυμο του 29. Το θεωρώ ένα δείγμα απλούστευσης της λανθασμένης έτσι κι αλλιώς αναδρομικής αντίληψης ιστορίας, η οποία πολύ συχνά εμφανίζεται στον χώρο των ιστορικών. Έτσι δεν είναι, Ευάνθη, η αναδρομική αντίληψη της ιστορίας? Παραβλέπει ο εκλεκτός καθηγητής, που τον παραδέχομαι γενικώς, καταρχήν το φαινόμενο, εκτεταμένο κοινωνικό πολιτικό φαινόμενο της περίοδου 35-40 που ονομάστηκε Βενιζελοκομμουνισμός. Δηλαδή τι? Μία τάση συναδέλφωσης και σύγκλησης μεταξύ της βενιζελικής βάσης αλλά και στελεχών του βενιζελισμού με την κομμουνιστική αριστερά. Πώς και γιατί? Είναι η αριστερόστροφη τάση στη βάση του βενιζελισμού λόγω του οικονομικού κράχ, της οικονομικής κρίσης. Είναι ο φόβος για την παλινόρθωση της βασιλείας και στη συνέχεια ο φόβος για την έλευση του φασισμού. Είναι η κοινή διωγμή κομμουνιστών και φιλελευθέρων μετά το 1935, πάνε στις ίδιες εξορίες. Χαρακτηριστικό ότι ο Σιάντος με τον Ιωάννη Σοφιανόπουλο, τον Βενιζελογενή, είναι μαζί στην Ανάφη, ας πούμε. Θα το δείτε το ίδιο στη Φολέγανδρο, στη Γάβδο, θα δείτε βενιζελικά στελέχη με τους κομμουνιστές. Μεσολαβεί βεβαίως και μια αλλαγή στρατηγικής του ΚΚΕ που διευκόλυνε αυτή τη σύγκληση. Ο Νικόλαος Ζαχαριάδης το 1934 υιοθετεί τη στρατηγική του αστικοδημοκρατικού μετασχηματισμού και του παλαϊκού αντιφασιστικού μετώπου και το 1935, 23 Μαρτίου, επιτέλους το ΚΚΕ με κατηγορηματικό τρόπο διαγράφει οποιαδήποτε υπόνοια στην πολιτική του περί της ενιαίας και ανεξάρτητης Μακεδονίας. Έχουμε το σύμφωνο Σοφούλης Κλάβενα, την ανοιχτή επιστολή του Νίκου Ζαχαριάδη στις 30 Οκτωβρίου του 40. Έχουμε λοιπόν ένα πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική σύνδεση, ένα φαινόμενο πολύ σημαντικό που ίσως, επειδή άκουσα και με προσοχή την κυρία Δέδε, προαναγγέλει και μια αριστερά του κέντρου και είπατε την ωραία φράση που ο κύριος καθηγητής δεν την είπε, τα παράλληλα παρελθόντα που επενεργούν. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ η φράση σας και γι' αυτό έτσι με συγκινήσετε με την ομιλία σας. Τι παράβλεψε ο κύριος καθηγητής, ο έγκυρος κατά τα άλλα και σεβαστός? Μα δεν είναι, αφήστε με, δεν έχει νόημα, γιατί μπορεί να είναι ο Ευάνθης, αλλά δεν είναι. Είναι σεβαστός, θα καταλάβετε ποιος είναι όπως μιλώ. Παράβλεψε ότι η πλειονότητα, κανένα ιδιώνυμο δεν εμπόδισε την πλειονότητα της βενιζελογενούς παράταξης να αποτελέσει την κοινωνική βάση του ΕΑΜ. Τα 8 δέκατα των αξιωματικών του Ελλάς ήταν βενιζελογενείς οι απότακτοι του 1935, τα 9 δέκατα της κυβέρνησης του Βουνού ήταν βενιζελογενείς με πολλές και της συνέλευσης, δηλαδή θα δεις τον Παπαπολίτη ακόμα εκεί, ο πρόεδρος της κυβέρνησης του Βουνού, Αλέξανδρος Βόλος, επιφανής βενιζελογενής, ο οποίος ας πούμε από το συνταγματικό ριζοσπαστισμό πέρασε στο δημοκρατικό σοσιαλισμό, μια εξαιρετική φυσιογνωμία, ο Ηλίας Τυριμόκος, εξαιρετική φυσιογνωμία, βενιζελογενής σοσιαλιστής, ο Σαράφης, ο Στέφανος, ο απότακτος του 1935, ουσιαστικά ο εκτελεστικός αρχηγός του 1935 του κινήματος, είναι ο στρατιωτικός αρχηγός του Ελλάς. Δεν θα πω τον Αλέξανδρο Οθονέο πώς συμπεριφέρθηκε μέσα στα Δεκεμβριανά, κύριε καθηγητά, παραιτήθηκε από αρχηγός του ενιαίου στρατού, του εθνικού στρατού. Δηλαδή κάτι άλλο επίσης. Τα Δεκεμβριανά, το ιδιώνυμο που λέω ότι είναι η βάση του. Μιμή, δεν κοιτάζει προς τα δεξιά, διότι είναι 3 καθηγητές και νομίζουν ότι ένας από αυτούς είναι ο. Σε καμία περίπτωση, όχι. Ήθελα να αναφερθώ στον κύριο Τρομελίδη τώρα για το Κυπριακό. Λοιπόν, ποιο ήταν το επίμαχο αντικείμενο στο ιδιώνυμο? Το μακεδονικό. Το 1944 δεν έπαιζε κανένα ρόλο το μακεδονικό, στο Δεκέμβριο του 1944. Ήδη ο Στέφανος Σαράφης
σε συμφωνία με την ηγεσία του ΚΚΕ και με άδεια και έγκριση της κυβέρνησης Παπανδρέου, διέλυσε ενόπλος το τάγμα του Ελλάς Γκότσε, το οποίο είχε αυτονομίστηκε στάσεις στη Μακεδονία, στις περιοχές Έδεσσας, Φλόρινας κλπ. Αυτή ήταν η πραγματικότητα που λέει το. Δεν εμπόδισε σε τίποτα το ιδιώνυμο το ΚΚΕ, ΕΑΜ, Ελλάς, να συμμετέχει στην κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, και μάλιστα πότε? Μετά το τραύμα του κινήματος της Μέσης Ανατολής και μετά την απαράδεκτη δολοφονία του Δημητρίου Ψαρού. Σε τίποτα δεν εμπόδισε. Δηλαδή θα πούμε τώρα ότι ο Ελευθέριος Βενιζέλος είναι υπεύθυνος και για τις παλινοδίες του Γεωργίου Παπανδρέου το Δεκέμβρη, υπό την πίεση βεβαίως του Σκόπη, δεν λέμε, όταν, προσέξτε, στη διάσκεψη αμέσως μετά το Δεκέμβρη, μπροστά στον Τζόρτσιλ, τον Μακμίλαν, τον Ίντεν, λέει ο Γιώργος Καφαντάρης, ο Βενιζελικός, στη διάσκεψη αυτή τη φοβερή, λέει, για μια μεραρχία πρετοριανών αιματοκυλήσατε την Ελλάδα. Το λέει ο Γιώργος Καφαντάρης αυτό, κανένα ιδιώνυμο δεν τον εμπόδισε. Και μια και αναφέρομαι στον Γιώργο Καφαντάρη, ήθελα να σας πω ότι το ΕΑΜ Ελλάς, με την έγκριση και του Άρη, παρέδωσε την ηγεσία της κυβέρνησης του Βουνού στον Γιώργο Καφαντάρη, ο οποίος με ενθουσιασμό τη δέχτηκε να βρεθεί δίπλα στους νέους, στη νέα κλεφτουριά όπως την έλεγε, αλλά ήταν βαρύτατα ασθενής και δεν την άσκησε αυτή την ηγεσία του Ελλάς. Δηλαδή θα θεωρήσουμε τον Ελευθέριο Βενιζέλο υπεύθυνο για την ανεπάρκεια και τα σφάλματα της ηγεσίας του ΚΚΕ εκείνη την περίοδο, ή ξέρω εγώ για την βρετανική πολιτική, η οποία ήθελε πάση θυσία ο Τσόρτσιλ να συντρίψει πολιτικά και στρατιωτικά το Ελλάς. Τα λέω αυτά διότι οι ακαδημαϊκοί πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί, διότι αυτά τα αναπαράγουν μετά άλλες δυνάμεις. Φεύγουν από τον έλεγχό τους. Όπως ένας άλλος εκλεκτός καθηγητής, τον οποίο τον παραδέχομαι, τον σέβομαι, είναι σημαντικός και είναι και φιλοβενιζελικός κατά τη γνώμη μου, σε πρόσφατο βιβλίο το οποίο το ανέφερε η κυρία Κατσιαδάκη, Γαρδίκα, το ωραίο βιβλίο αυτό, ξαφνικά διαβάζουμε η ιδεολειπτική τύφλωση του Ελευθερίου Βενιζέλου στο θέμα της Μύρινης. Αυτό αρέσει πάρα πολύ στην ημιμαθή αριστερά. Το αναπαράγει με πολλές μορφές, με μια αμιμάθη ασύλληπτη. Και γι' αυτό θα αναφερθώ σε αυτό. Επειδή είστε νέοι ιστορικοί πολλοί εδώ, εγώ δεν είμαι ιστορικός, εγώ μηχανικός είμαι στο επάγγελμα. Επειδή είστε νέοι ιστορικοί, θα ήθελα να σας υπογραμμίσω, όταν διαβάζετε αρχαία ή ομιλίες στη Βουλή, τι λένε οι πολιτικοί κλπ., να ξέρετε ότι οι πολιτικοί λένε ότι δεν λένε ότι λένε. Αυτό ισχύει για τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Θα δείτε βεβαίως τον Βενιζέλο να λέει μεγαλοστομίες, θα πεις, τη μεγάλη ιδέα πιστεύει ο Βενιζέλος. Αλλά εδώ οι παλιοί καθηγητές θα σας πούνε ότι ο Ελευθέριος Βενιζέλος δεν υπήρξε ιδεολειπτικός εις το κριτικόν, ξέρετε. Δεν υπήρξε πολύ περισσότερο ιδεολειπτικός εις το κυπριακόν, κύριε Κιτρομιλίδη. Τα είπε χθες ο Νικόλος. Δεν υπήρξε ιδεολειπτικός εις το δωδεκανησιακόν. Συμφωνία Βενιζέλου, Τιτώνη κλπ. Και ήταν ιδεολειπτικός εις το μικρασιατικόν. Μα τόσο αφελείς είστε. Είναι δυνατόν να πιστεύετε αυτά τα πράγματα για τον Ελευθέριο Βενιζέλο? Είναι δείγμα ασχετοσύνης πάνω στο θέμα Βενιζέλου και να το λένε σοβαροί καθηγητές. Κύριοι, έχει ευθύνη ο Βενιζέλος για αυτή την παρεξήγηση. Διότι έγραψε αυτό το ανακριβές στο ημερολόγιο του τάχα πώς πήρε την εντολή. Αυτό το απέδειξα ότι δεν ισχύει αυτό. Ήξερε από μέρες πολλές ο Βενιζέλος ότι θα πάρει την εντολή. Έτσι εμφανίζει τον εαυτό του σε ένα πρόσκοπο, ο οποίος χαζοχαρούμενο πάει στη Σμύρνη. Δεν ισχύει αυτό. Βασανίστηκε από τρομερά διλήμματα και ταλαντεύσει ο Βενιζέλος. Έχουμε και μαρτυρίες του πολίτη και αλλωνών. Βασανίστηκε πολύ. Ο Μπάζελ Ζαχάροφ τον ενημέρωσε πολύ πριν πάρει την εντολή. Με ακρίβεια τον ενημέρωσε το Βενιζέλο. Ο ίδιος όμως είχε λόγους να το εμφανίσει το όνειρο, ερωτεύτηκε τη Σμύρνη. Κύριοι, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, αισθηκτωδός αλλά και θεωρητικός στην πορεία,
υπήρξε εισηγητής της mini-max στρατηγικής, θα λέγαμε σήμερα. Εις το Μικρασιατικό εγνώριζε το minimum. Ποιο είναι το minimum? Η προστασία των ελληνικών πληθυσμών, που ο διωγμός τους είχε αρχίσει ήδη από το 2014 λόγω της πολιτικής των νέων Τούρκων. Εγνώριζε το minimum. Υπέθετε το maximum. Μια μορφή αυτοδιοικήσεως, αυτονομίας της περιοχής της Σμύρνης, υπό την ημισέλληνων κατά το κριτικών στην αρχή, υπό την κοινωνία των εθνών, βλέποντας και κάνοντας. Ας πάμε εκεί και βλέπουμε, ανάλογα με το σχετισμό των δυνάμεων, την πορεία των συμμαχιών, την πορεία του μετώπου, τι γίνεται, και βλέπουμε ντουφέκι και παζάρι σε επαγρύπνηση να πετύχουμε τον καλύτερο συμβιβασμό, αν είναι εφικτός. Γιατί είχε στο μυαλό του και εξ αρχής, είχε προειδοποιήσει τον Μελέτιο Μεταξάκη πρωτού φύγει, του λέει: κοίταξε να δεις, αν αποτύχουμε σε όλα θα συμπτυχθούμε στην Σμύρνη, θα εκκενώσουμε και θα πάμε στην Ανατολική Θράκη. Όλα τα είχε σκεφτεί. Δεν ξέρουμε, και έχει δίκιο ο Νίκος, τι θα συνέβαινε εάν δεν έχανε τις εκλογές, δεν τις έκανε την 1η Νοεμβρίου του 1920. Αλλά δεν μπορούμε εκ του αποτελέσματος, με βάση την αναδρομική αντίληψη της ιστορίας, να λέμε με τέτοια επιπολαιότητα ότι η ιδεολειπτική τύφλωση του Ελευθερίου Βενιζέλου με τη Σμύρνη μας οδήγησε στη μικρασιατική καταστροφή. Σας υπενθύμισε χθες ο Νίκος πάνω, που είναι ύπταται πάνω μου, μια ζωή αυτό κάνει. Σας υπενθύμισε ότι τον Γενάρη του 1921 η Βρετανία, σε άμεση συνεννόηση με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, μην ξεχνάτε ότι ήταν ο μοναδικός ηγέτης που φιλοξένησε ο Λόιτ Τζόρτζ στο σπίτι του. Ο μοναδικός. Έκανε την πρόταση την ενδιάμεση, δηλαδή σε κάθε στιγμή ο Βενιζέλος αναζητάει τη βέλτιστη λύση ανάμεσα στο μίνιμουμ και στο μάξιμουμ. Πάμε τώρα να δούμε τη διαλεκτική Βενιζέλου αριστερά με μερικές εικόνες χαρακτηριστικές. 1910 ο Βενιζέλος έρχεται να αναλάβει την αρχή, με πρόσκληση Ζορμπά 909 κλπ. Λέει στον Κώστα Ελευθερουδάκη: Κώστα, θέλω να μου μαζέψεις τους διανόμενους που θα λέγαμε αριστερούς. Δηλαδή αυτούς που δεν εμπλέκονται στο σύστημα των παλαιών κομμάτων, για να τους δω και να τους μιλήσω. Συγκεντρώθηκαν στο φουαγέ του ξενοδοχείου Ερμής, άλλοι λένε το Εμπρός, εγώ δεν ξέρω τώρα, θα τα βρει ο Νικολακόπουλος. Συγκεντρώθηκαν οι δημοτικιστές της κοινωνιολογικής εταιρείας, δηλαδή του Παπαναστασίου, λογοτέχνες, ποιητές, συνταγματολόγοι, όλα τα πρόσωπα που θα δείτε αργότερα στον αστερισμό της αριστεράς. Τη συζήτηση την έχουν περιγράψει πολύ και εγώ. Αυτοί που μαζεύτηκαν θεωρούσαν τον εαυτό τους κληρονόμο των κριτικών επαναστάσεων, των καλύτερων παραδόσεων των κριτικών επαναστάσεων του Θερήσου κλπ. Μάλιστα. Είναι αυτονόητο αυτό? Όχι. Γιατί? Διότι μην ξεχνάτε ότι ο Κάρολος Μάρξ, ο οποίος με προφητική διορατικότητα αντελήφθη το πρώτο κύμα παγκοσμιοποίησης των καπιταλιστικών σχέσεων παραγωγής, απέτυχε να συλλάβει την αφύπνιση του εθνικού. Το είδαμε χαρακτηριστικά στο Ιρλανδικό, που πρόλαβε όμως να αλλάξει γνώμη. Στο κριτικό έπεσε παντελώς έξω από κακή πληροφόρηση. Ήταν ξινός και αρνητικός στο κριτικό, στις κριτικές επαναστάσεις, ιδιαίτερα του 1966-1969, διότι νόμιζε ότι ήταν μια συνωμοσία της τσαρικής Ρωσίας, την οποία συχαινόταν όσο τίποτα άλλο στον κόσμο. Έτσι δεν πρόλαβε ο Κάρολος Μάρξ να πληροφορηθεί από τον σύντροφο και φίλο του Γουστάβο Φλουράνς που πολέμησε στην Κρήτη. Τα κριτικά. Δεν πρόλαβε να μάθει ότι στην Κομμούνα, στη Μεγάλη Παρέλαση, ακούστηκε το πότε θα κάνει ξαστεριά μαζί με τη Μασαλιώτιδα από τους Γαριβαλδινούς, τους κομμουνάρους εθελοντές της Κρήτης και κυρίως από τους μανιάτες εθελοντές υπό τον Λεωνίδα Πετροπουλάκη, που ένας απόγονός του μετά θα είναι αξιωματικός επιτελάρχης του Ελλάς με τον Άρη, και ο άλλος, ο Λεωνίδας, επιτελάρχης του Ζέρβα, ο οποίος σκοτώθηκε κιόλας στη σύγκρουση με τους Ιταλούς. Αυτή λοιπόν γίνεται εκεί η συζήτηση, την έχω περιγράψει με πολλές μορφές. Θα πω κάτι μόνο που δεν το είχα βάλει: εις μνήμην του Αλέξανδρου Παπαναστασίου, που γιορτάζουμε επίσης, πρόεδρε, τα 80 χρόνια από το θάνατό του. Έτσι.
μεγάλη στιγμή, 17 Νοεμβρίου πέθανε ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου. Εκεί λοιπόν ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου πλησιάζει τον Βενιζέλο στο τέλος της συνάντησης και του λέει: κύριε Πρόεδρε, μπορούμε να σας δούμε ιδιαιτέρως εμείς της κοινωνιολογικής εταιρείας? Συνδρομητής παρακαλώ Βενιζέλο στα Χανιά του περιοδικού της κοινωνιολογικής εταιρείας. Όπου διάβαζε, γιατί ο Βενιζέλος δεν είχε. Τι δεν φαντάζεστε. Η άλλη ήταν θηρία. Φανταστείτε τι σπουδές είχε κάνει ο Γούναρης, τι σπουδές είχε κάνει ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου, τι σπουδές είχε κάνει οι πάντες. Μεγάλες σπουδές. Ο Βενιζέλος δεν είχε αυτά τα δυνατότητα. Διάβαζε όμως προσεκτικά το περιοδικό της κοινωνιολογικής εταιρείας. Αύριο ελάτε στο σπίτι μου στην Κηφισιά να σας κάνουμε ένα μπάρμπεκιου, να μιλήσουμε. Πάει ο Βενιζέλος και του λέει: αυτά είναι γραπτά. Τα καταθέτω τώρα εις μνήμην του Αλέξανδρου Παπαναστασίου. Είναι γραπτά από το γραμματέα του. Λέει: κύριε Πρόεδρε, στις επικείμενες εκλογές θέλουμε να κατέβετε μαζί μας με το κόμμα της κοινωνιολογικής εταιρείας των σοσιαλιστικών, το οποίο θα το ονομάσουμε το λαϊκόν κόμμα. Λέει: κοίταξε Αλέξανδρε, επιδιώκω να υπάρχει στα αριστερά μου μια ισχυρή παράταξη αριστερά, η οποία να λειτουργήσει ως ατμομηχανή για να δημιουργήσει το πεδίο των δικών μου μεταρρυθμίσεων. Ειλικρινά επιδιώκω μια αριστερή παράταξη ισχυρή. Εγώ όμως θα σχηματίσω κόμμα όχι τόσο ριζοσπαστικό, θα το ονομάσω επανορθωτικών ή κόμμα των φιλελευθέρων, διότι εις μας το κοινωνικό ζήτημα πρέπει να υποταχθεί στο εθνικό, καθότι δεν έχουμε εργατική τάξη, βιομηχανική παράδοση κλπ. Ή στην ημερήσια διάταξη δεν βρίσκονται τα ζητήματα του σοσιαλισμού όπως εσύ νομίζεις, αλλά τα άλλη τα εθνικά αστικοδημοκρατικά προβλήματα. Ό,τι θα πει ο εισηγητής του ΣΕΚΕ κομμουνιστικών στην ιδρυτική συνέλευση Νικόλαος Γιάννιος, κάτι που χάθηκε δυστυχώς στην πορεία, δηλαδή τι προτεραιότητα η αστικοδημοκρατική στόχη, σύγκληση με την προοδευτική εξυγχρονιστική μερίδα των φιλελευθέρων. Αυτό είπε τότε ο Ελευθέριος Βενιζέλος εις τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου. Και ερχόμαστε τώρα στην πορεία. Ένας αριστερός σαν αυτός που μαζεύτηκαν τότε, πώς έβλεπε τους Βαλκανικούς αγώνες και τη συνθήκη του Βουκουρεστίου? Θα έλεγε όπως οι ομοδιάτες του στη Ιουγκοσλαβία και στη Βουλγαρία, ο λίσταρχος Βενιζέλος, ο κατακτητής Βενιζέλος, ο ιμπεριαλιστής Βενιζέλος, ή θα θεωρούσαν μέρος της δικής τους κληρονομιάς και αυτό? Τι θα έλεγε ή τι είπε, τι είπαν όλοι αυτοί οι ρομαντικοί διεθνιστές με τον ουτοπικό ριζοσπαστικό παστιφισμό? Ταυτίστηκαν μήπως με την ουδετερότητα την φιλογερμανική του Κωνσταντίνου ή με την κυβέρνηση αμήνης του Βενιζέλου, με το κίνημα της Θεσσαλονίκης? Θα τους δείτε τους περισσότερους δίπλα στο Βενιζέλο στην κυβέρνηση αμήνης της Θεσσαλονίκης. Και αυτοί που ρωτούσαν τον Βενιζέλο στο εξωτερικό, όπως έχω βρει από του Κέινς που του λέει, δηλαδή προοδευτική φιλελεύθερη, του λένε: μα κύριε Πρόεδρε, εσείς ένας φιλελεύθερος κάνατε πολιτικό στρατιωτικό κίνημα, πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Και του λέει, τους απαντά ο Βενιζέλος, και αυτό το αποδέχτηκαν και οι αριστεροί της χώρας: κύριοι, έκανα στρατιωτικό κίνημα και επιστράτευση διότι δεν είχα εμπιστοσύνη σε εσάς, τους συμμάχους μου. Εάν μεν χάνατε τον πόλεμο λόγω ανικανότητας όπως στην Καλύπολη, εγώ θα έχανα τη Μακεδονία, τη Θράκη, τη Θεσσαλονίκη, που αποτελεί το α και το ω της δικής μου στρατηγικής. Αν μεν κερδίζατε τον πόλεμο χωρίς να είμαι παρόν με δικό μου στρατό, είμαι 100% βέβαιος ότι θα κάνετε τη Θεσσαλονίκη λιμάνι με ειδικό καθεστώς τύπου Χογκ, θα λέγαμε. Και βεβαίως οι φίλοι μας οι Σέρβοι, δια τους οποίους εγώ εθυσιάστηκα, δεν θα εγκαταλείψουν τις θέσεις που κατέχουν στην ελληνική Μακεδονία και θα συνεχίσουν να μας ζητούν συγκυριαρχία και στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, στη Θεσσαλονίκη και στη γραμμή Θεσσαλονίκης Διευγελής, και να αναγνωρίσουμε ως σερβική την ελληνόφρονα σλαβομακεδονική μειονότητα. Αυτά είπε ο Βενιζέλος και συνέχισε να έχει δίπλα του και τον Γλινό και τον Σβόλο και τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου. Εκείνη τη στιγμή ο Βενιζέλος ήδη από τη Θεσσαλονίκη
συλλαμβάνει την ιδέα ότι πρέπει να υποθάλψει την ίδρυση του Σοσιαλιστικού Κομμουνιστικού Κόμματος στην Ελλάδα. Υποθάλπει με συγκεκριμένες πράξεις την ίδρυση του Εργατικού Κέντρου, της ΓΕΣΕ και του Σοσιαλιστικού Εργατικού Κόμματος Ελλάδας που μπήκε μετά το ΚΑΠΑ κομμουνιστικών. Γιατί? Τι πρεμούρα έχει ο Βενιζέλος να ανακατεύεται? Διότι εσείς οι νεότεροι παλιοί τα ξέρουν αυτά. Αλλά βλέπετε με παρασύρετε, θα μου δώσετε λίγο χρόνο, διότι εγώ δεν λέγομαι Ελένη που μίλαγε επί 40 λεπτά. Λοιπόν, το Σοσιαλιστικό Βουλγαρικό Κόμμα, το Σοσιαλιστικό Βουλγαρικό Κόμμα, είχε τη θέση της ενιαίας ανεξάρτητης Μακεδονίας, μια αντίχηση παλαιά του της θέσης για τη Μεγάλη Βουλγαρία, Συμφωνία του Αγίου Στεφάνου, Τσαρική Ρωσία κλπ. Ήθελε λοιπόν ο Ελευθέρης Βενιζέλος μια ανεξάρτητη σοσιαλιστική φωνή και γι' αυτό υπέθελεψε την ίδρυση. Όμως εδώ επιταχύνω, πέφτουμε στις αδυσόπιτες συμπληγάδες της ιστορίας. Το νεαρόν, άωρον, άβγαλτο αυτό σοσιαλιστικό κόμμα βρίσκεται μπροστά στην εξής πραγματικότητα. Ο Λένιν παίρνει το τρένο το σφραγισμένο, ο εχθρός του εχθρού μου, ο φίλος μου, αυτό υπάγεται στη διαλεκτική της ιστορίας. Γίνεται η συμφωνία Μπρέστ-Λιτόφτς μεταξύ των Μπολσεβίκης Ρωσίας, των κεντρικών δυνάμεων Γερμανίας, Αυστρίας, αλλά κάτι που το παραβλέπαμε πάντα οι αριστεροί, Βουλγαρίας και Τουρκίας. Το Βουλγαρίας και Τουρκίας δεν το λέγαμε. Υποσυνείδητα, και εγώ πρώτος. Αυτό μεταβάλλει μέσα στα δεδομένα και έρχεται καπάκι για από πάνω και η συμφωνία, η συνθήκη του Ραπάλο, που πλέον όλα αυτά έχουν συνέπειες μοιραίες για το μακεδονικό και το μικρασιατικό. Το μικρασιατικό το είπαμε, θα πω δύο λόγια για το μακεδονικό. Κομιντέρν, Βαλκανική Κομμουνιστική Ομοσπονδία, καπελωμένη απολύτως από τον μεγαλοβουλγάρικο σοβινισμό. Με συγκεκριμένα πρόσωπα, θα δείτε τα πρόσωπα να εφάπτονται. Κορλακόφ, Χαρλάκοφ, θα δείτε ήδη παίζουν τον ίδιο ρόλο και στη Βαλκανική Κομμουνιστική Ομοσπονδία που εδρεύει στη Βιέννη και στο Βουλγάρικο κόμμα. Την ηγεσία του θέλω να την ακούσετε, Μπαγκλόεφ, Κίρκοφ, Κολαρόφ, Δημητρόφ. Και μάλιστα δεν φτάνει αυτό, διατυπώνουν μια μαύρη σελίδα στην ιστορία της κομμουνιστικής αριστεράς, διατυπώνουν τη θέση ότι το κομιτατζίδικο ΕΜΕΟ, Εσωτερική Μακεδονική Επαναστατική Οργάνωση, μετά μέτωπο την είπανε κλπ, αποτελεί τον κύριο εκφραστή της κυρίαρχης θέλησης του μακεδονικού λαού. Αυτή ήταν η θέση της Κομιντέρν. Το νεαρό άβγαλτο άωρο κόμμα ΣΕΚΕ την αποδοκιμάζει, αρνείται να τη δημοσιεύσει και αρχίζουν τα έκτακτα μέτρα που οδήγησαν στη διάλυση του ουσιαστικά. Συνεδριάζει η Κομιντέρν, πέμπτο συνέδριο της Κομιντέρν, χωρίς την παρουσία πρώτη φορά του Λένιν. Δεν πάτησε το πόδι του, το Στάλιν δεν εκτέθηκε, γιατί αργότερα τα φόρτωσε σε άλλους αυτά. Και επισημοποιεί αυτή τη θέση και με βάση τον δημοκρατικό συγκεντρωτισμό. Διότι το ΣΕΚΕ δεν ήταν αυτόνομο τότε, τα κόμματα τα κομμουνιστικά. Ήταν παραρτήματα, ήταν οι μάντες μεταβίβασης. Αργότερα υπήρξε η αυτονομία. Υπήρξε δημοκρατικός συγκεντρωτισμός. Αναλαμβάνει ο Μανουήλς, και θα το έχετε ακουστά, να επιβάλλει στο ΚΚΕ τη θέση αυτή. Θα μείνουν σημείο αναφορά στην ιστορία της κομμουνιστικής αριστεράς οι τοποθετήσεις του Γιάννη Κορδάτου, του Αποστολίδη, οι οποίοι διαλύουν αυτή τη θέση. Γιατί, προσέξτε, διατυπώνεται αυτή η θέση ενώ ήδη είναι παράλογη και τυχοδιοκτική. Ενώ ήδη 600.000 Έλληνες της Μικράς Ασίας του Πόντου είναι στη Μακεδονία. Είναι τελείως τρελό δηλαδή. Στο τέλος, με πολλά διαλυτική κατάσταση κλπ, επιβάλλει ο Μανουήλς και υπαγορεύει την απόφαση αυτή, η οποία δημοσιεύτηκε το Φλεβάρι του 25 και αμέσως όμως καπάκι βγάζει ο Κορδάτος, υποτίθεται η μειοψηφία, αλλά με την ανοχή της πλειοψηφίας, μια εγκύκλιο που διαλύει αυτή τη θέση. Και αμέσως μετά ο Πουλιόπουλος, μετά γραμματέας, λέει: είχα λάθος εγώ και η πλειοψηφία, είχε δίκιο η μειοψηφία. Και διαλύει τελείως αυτή τη θέση. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Το 25 όμως
Είναι ο Θεόδωρος Πάγκαλος, δικτάτορ, ο οποίος θέτει το ΚΚΕ εκτός νόμου, αρχίζουν οι δίκες των αυτονομιστών, οι οποίες δεν ολοκληρώθηκαν. Όλη αυτή η πολιτική της Κομιντέρν οδήγησε σε διάλυση το Βουλγάρικο κόμμα, διότι η ΕΜΕΟ αυτή, η τυχοδιοκτική οργάνωση, έστρεψε τα όπλα ενάντια στους κομμουνιστές. Νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου στην Βουλγαρία, διαλύθηκε το Βουλγάρικο κόμμα, διαλύθηκε το Ιουγκοσλάβικο κόμμα, μέχρι το 1937 τουλάχιστον, και το δικό μας ήταν σε μια ημιδιάλυση. Έρχεται ο Βενιζέλος λοιπόν. Έχει τίποτα να φοβηθεί ο Βενιζέλος στο comeback του 28-32 από το ημιδιαλυμένο κομμουνιστικό κόμμα? Έχει κάποια ανησυχία ότι τέλος πάντων το ιστορικό του εγχείρημα για την παραγωγική ανασυγκρότηση, τον εξυγχρονισμό της χώρας, κινδυνεύει από το οικονομικό κράχ και από την κοινωνική αναταραχή, πολλές απεργίες κλπ. Ότι δηλαδή η διαταξική συμμαχία που στήριξε την άνοδο των φιλελευθέρων, της ανερχόμενης επιχειρηματικής τάξης με τα κατώτερα λαϊκά στρώματα, διακυβεύεται, κλονίζεται. Είχε αυτή την ανησυχία, αλλά δεν ήταν αυτή η οποία δημιούργησε το ιδιώνυμο, έφερε το ιδιώνυμο. Τι ήταν? Ο Βενιζέλος γίνεται γνώστης μέσω του Κωνσταντίνου Ζαβιτσιάνου εξ Κερκύρας, μιας μυστικής εκθέσεως της Βαλκανικής Κομμουνιστικής Ομοσπονδίας, η οποία καταδικάζει το ΚΚΕ για την παθητικότητά του που υπονομεύει τη θέση για την έννοια εξάρτητη Μακεδονία και βάζει καθήκοντα στα τρία κόμματα, ελληνικό, βουλγαρικό και ιουγκοσλάβικο, εν ώψη του νέου πολέμου να διαλύσει ουσιαστικά στον Νότο τη μικρή Αντάντ. Ο Βενιζέλος, παρορμητικός όπως είναι, κυκλοθυμικός, ανάβει, έχει και αυτό το σύνδρομο που το σβάρκο του καίγει, γίνονταν κατακόκκινος, αυτό τον πέθανε κιόλας στο τέλος. Αντιδρά απότομα και φέρνει την περίφημη τροπολογία Ζαβιτσιάνου που ονομάστηκε ιδιώνυμον. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ο πρωτεργάτης της ελληνικής δημοκρατίας, ο δημοκρατικότερος των δημοκρατικών, Αλέξανδρος Παπαναστασίου, με υπουργό τον Πάγκαλο, για να ως δημοκρατική άμυνα να προστατεύσει τη δημοκρατία από τα πραξικοπήματα των βασιλικών μετά την εκτέλεση των 6 κλπ. Εισάγει το περίφημο κατοχυρωτικών του δημοκρατικού πολιτεύματος νομικό πλαίσιο, δηλαδή στρατοδικεία, επιτροπές ασφαλείας, εκτοπίσεις. Αυτός είναι ο νόμος. Ο Πάγκαλος στην πορεία κάνει το πραξικόπημα και στέλνει, με αυτόν τον νόμο στέλνει εξορία τον ευεργέτη του στη Θήρα, τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου τον αφελέστατο, και μετά ο Κονδύλης τον βάζει στη φυλακή στο Ιτζεδίν. Αυτή είναι η σκληρή υπόθεση του ιδιωνύμου, το αυταρχικό ανατόπιμα του Ελευθερίου Βενιζέλου, το οποίο δεν χρειάζονταν. Τότε ο Καφαντάρης προφητικά είπε στη Βουλή, που δεν το ψήφισε, ότι θα επιπέσει επί των κεφαλών αυτών που το ψήφισαν. Και είδατε μετά βέβαια τι διωγμοί ακολούθησαν των Βενιζελικών, που οι κομμουνιστές του γνώρισαν μόνο μετά το 49 αυτούς τους διωγμούς. Ναι. Τελειώνω αγαπητέ Νικόλε, θα σας πω μόνο την τελευταία μέρα του Ελευθερίου Βενιζέλου, Ναι. ο οποίος επιδιώκει να συναντήσει τον Στάλιν. Για φανταστείτε, τον Στάλιν. Και του λέμε, κύριε Πρόεδρε, είναι δυνατόν, εσείς πήγατε στην Ουκρανία κλπ. Λέει, πήγαμε εκεί διότι κάναμε την ανάγκη φιλοτιμία, διότι είχαμε δικά μας αυτόνομα συμφέροντα, οι Έλληνες της Νοτιού Ουκρανίας, Νοτιού Ρωσίας, Νοτιού Γεωργίου. Και βεβαίως οι αριστεροί δεν διάβασαν. Τελειώνω. Μία λέξη αγαπητέ Νικόλε. Δεν διάβασαν δυστυχώς τις αναμνήσεις του Ιωάννη Πασαλίδη, αρχηγού της ΕΔΑ, για το τι ήταν αυτά τα συμφέροντα τα ελληνικά στη Νότια Γεωργία, Ρωσία κλπ. Και ξέρω εγώ. Είπε λοιπόν ο Βενιζέλος, εγώ κύριε υπερφαλάνισα το άμεσο πρόγραμμα της αριστεράς. Απαλωτρίωση της Συμφιλικιάνων, μας τα είπε ο Νικόλαος χθες, γενίκηση του 8ωρου, της κυριακάτικης αργίας, της άδειας μεταποδοχών και το κυριότερο, εν μέσω οικονομικού κράχ πριν πέσω το 32, έφερα τον νόμο των κοινωνικών ασφαλίσεων. Σας ευχαριστώ, θεωρώ ότι εκκρεμεί μια κριτική επανατοποθέτηση των σχέσεων της αριστεράς, κομμουνιστικής, μετακομμουνιστικής, σοσιαλδημοκρατικής και οτιδήποτε κλπ. Με το φαινόμενο Ελευθέριος Βενιζέλου. Σας ευχαριστώ.